Βρισκόμαστε στο πρώτο διαδραστικό παιχνίδι απόδρασης, το Locked, Αγίας Σοφίας 21, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Ελάτε με την παρέα σας, 3 έως 5 παίκτες, μπείτε σε ένα χώρο παιχνιδιού, λύστε τους γρίφους και τα μυστήρια και προσπαθήστε να αποδράσετε μέσα σε 60 λεπτά. Οι χρήστες του Yellow Day μπορούν να εξαργυρώσουν εδώ τα γέλος που έχουν κερδίσει και να ζήσουν δωρεάν μοναδικές εμπειρίες.